πράγματα φρικτά πάρα πολύ, που είναι όμως ψέματα χοντρά και κατασκευασμένα. Και αυτό που εστίχησε σε μια πληγές, κανείς δεν το έμαθε, γιατί δεν το έμαθε κανένα. Μα απόψε, τώρα που έπεσε η τροπική βραδιά και φεύγουν προς τα τυπικά των μαραμπούντας μου, κάτι με σπρώχνει επίμονα να γράψω στο χαρτί εκείνο που παντοτινή κρυφή πληγή γίνει. Ήμουνα τότε δόκιμος σε ένα λαμπρό ποστάλ και ταξιδεύαμε Αίγυπτο, Γρεμή, Νότιο Γαλλία. Τότε την γνώρισα, σαν άνθος έμοιαζε αλπικό και μια στενή μας έδωσε αδελφική φιλία. Αριστοκρατική, λεπτή και μελαγχολική, κόρη ενός πλούσιου Αιγυπτιού όπου είχε αυτοκτονήσει, ταξίδευε τη λύπη της σε χώρες μακρινές, μήπως εκεί γινότανε να την ελισμονήσει. Πάντα σχεδόν της Μπασκίρτσεφ κρατούσε το ζουρνάλ και την Αγία της Άβυλας παράφορα αγαπούσε. Συχνά στίχους απάγγελνε θλιμμένους γαλλικούς και ώρες πολλές προς τη γαλάζια έκταση κοιτούσε. Κι εγώ που μόνο εταιρών εγνώριζα κορμιά κι είχα μια ανάβουλη ψυχή δαρμένη απ' τα πελάι, μπροστά της εξανάβρισκα την παιδική χαρά και σαν προφήτη εκστατικός την άκουα να μιλάει. Ένα μικρό της πέρασα σταυρόν απ' το λαιμό κι εκείνη ένα μου χάρισε μεγάλο πορτοφόλι κι ήμουν ο πιο δυστυχισμένος άνθρωπος της γης όταν εφτάσαμε σε αυτήν που θα φεύγει την πόλη. Την σκεφτόμουν πολλές φορές τα φορτηγά ως ένα παραστάτη μου και άγγελο φυλακά μου και μια φωτογραφία της στην πλώρη ήταν για μέ όαση που ένα συναντάμε στην καρδιά της άμμου. Μιλίζω πως δεν έπρεπε να σταματήσω εδώ. Τρέμει το χέρι μου. Ο θερμός αγέρας με φλογίζει. Κάτι άνθη εξαίσια τροπικά του ποταμού βρωμούν και ένα βλακώδες μαραμπού παράμερα γρυλίζει. Θα προχωρήσω. Μια βραδιά σε πόρτο ξενικό είχα μεθύσει τρομερά με γουίσκι, τζιν και μπύρα και κατά τα μεσάνυχτα τρικλίζοντας βαριά το δρόμο προς τα βρωμερά χαμένα σπίτια επήρα. Εσχρές γυναίκες τράβαγαν εκεί τους ναυτικούς. Κάποια μάρπαξα πότομα γελώντας το καπέλο. Παλιά συνήθεια γαλλική του δρόμου των Μπορνών. Κι εγώ την ακολούθησα σχεδόν χωρίς να θέλω. Μια κάμαρα στενή, μικρή, σαν όλες βρωμερή. Οι ασβέστες από τους τοίχους της επέφτανε κομμάτια. Κι αυτή ράκος ανθρώπινο που εμίλαγε βραχνά με σκοτεινά παράξενα δαιμονισμένα μάτια. Της είπα και έσβησε το φως. Επέσαμε μαζί. Τα δάχτυλά μου καθαρά μέτραν τα κοκαλά της. Μπρωμούσε ψέντη. Εξύπνησα ως λένε οι ποιητές μόλις εσκόρπιζε η αυγή τα ροδοπέταλά της. Όταν την είδα και στο φως τα χωνώ το πρωινό, μου φάνηκε λυπητερή, μα κολλασμένη τόσο, που με ρεβαίω αλόκοτο, σαν να είχα φοβηθεί, το πρωτοφόλι μου έβγαλα γοργά να την πληρώσω. Δώδεκα φράγκα γαλλικά. Έβγαλε μια φωνή, κι είδα μια εμένα με κοιτά με μάτια αγριεμένο και μια το πρωτοφόλι μου. Απόμεινα κι εγώ, ένα σταυρό πάνω της σανίδα κρεμασμένο. Ξεχνώντας το καπέλο μου βγήκα σαν τον τρελό. Σαν τον τρελό που αδιάκοπα τρικλίζει και χαζεύει, φέρνοντας μέσα στο αίμα μου μια αρρώστια τρομερή που ακόμα βασανιστικά το σώμα μου παιδεύει. Λένε για μένα οι ναυτικοί που εκάμαμε μαζί πως χρόνια τώρα με γυναίκα εγώ δεν έχω πέσει, πως είμαι παλιωτόμαρο και πως τραβάω κοκό. Μα αν ήξεραν οι δύστιχοι θα μ' είχαν συγχωρέσει. Το χέρι τρέμει, ο πυρετός. Ξεχάστηκα πολύ
ασάλευτο ένα μαραμπού στην όχθη να κοιτάζω. Κι έτσι καθώς επιούμενα και εκείνο με κοιτά, νομίζω πως τη μοναξιά και στη βλακεία του μοιάζω.